Ο μηχανισμός των αντικειθήρων. Ο μηχανισμός των αντικειθήρων ανακαλύφθηκε από σφουγγαράδες στο βυθό της θάλασσας. Είναι ο πρώτος υπολογιστής όλου του κόσμου. Το έφτιαξαν οι αρχαίοι Έλληνες. Ήταν φτιαγμένος από μέταλλο και ξύλο. Οι επιστήμονες προσπάθησαν γιατί το έφτιαξαν. Βρήκαν ότι έχει πολλά γρανιάζια. Και ήταν ένα ημερολόγιο που έδειχνε. Ήταν ένα ημερολόγιο που έδειχνε τους πλανήτες και τις εποχές. Μάλλον φτιάξαμε γρανάζια από χαρτόνι. Πήραμε ένα κουτί από παπούτσια Και τα συναρμολογήσαμε. Μας άρεσε πάρα πολύ. Και ήταν δύσκολο, αλλά τα καταφέραμε. Ακόμα έχουμε πολλά να κάνουμε. Μπορείτε να το κάνετε κι άλλα νηψιαγωγεία άμα θέλετε.